Καλώς όρισες, Άγιο Βασίλη. Ο Άγιος Βασίλης μας έχει έρθει σήμερα κοντά μας για να του πείτε τι δώρο θέλετε να σας φέρει τα Χριστούγεννα, γιατί σήμερα κάνει προεγγραφές. Για όσους δεν προλάβανε, να δούμε τον Άγιο Βασίλη να μας δώσει την ευχή του. Κάτσε, κάτσε να περάσει ο χοντρός. Άγιο Βασίλη μου, καλώς όρισες. Είχες χρόνια πολλά και σε σένα, αγαπημένε. Αν και πιο πολλά χρόνια από σένα δεν θυμάμαι να υπάρχει. Υπάρχει κάποιος, αλλά είναι μέχρι 100. Να σου πω, Άγιο Βασίλη, είχες καλό ταξίδι. Ναι, είχα πολύ καλό ταξίδι. Ευχάριστο και ωραίο γιατί θα έρχομαι σε αυτά τα όμορφα παιδάκια. Να τους πω ευχές και να τα δω. Άγιο Βασίλη, θέλω να μου πεις, εκτός από δώρα, θέλεις να φέρεις ό,τι ζητήσουν τα παιδιά. Και τα παιδιά θέλουν ειρήνη. Τα παιδιά θέλουν αγάπη. Τα παιδιά θέλουν ναι, εγώ δεν λέω τόσο καλά. Γι' αυτό, Άγιο Βασίλη μου, θέλω να τους δώσεις την ευχή σου και να τους πεις τι νομίζω ότι είναι καλύτερο να κάνουν. Για πες μας. Καλά μου παιδάκια, θέλω καταρχήν να σας ευχαριστήσω που με δεχτείτε τόσο όμορφα. Σ' αγαπάνε, Άγιο Βασίλη μου, σ' αγαπάνε όλα τα παιδιά. Γι' αυτό και εγώ ήρθα σήμερα εδώ. Θέλω να σας ευχηθώ να έχετε καλά Χριστούγεννα, καλή χρονιά, να είστε και την επόμενη χρονιά καλά παιδιά όπως ήσασταν και τώρα. Έτσι. Ήσασταν καλά παιδιά. Και θέλω όλοι να αγαπάμε τα αδελφάκια μας, τους φίλους μας και τους γονείς μας και τους δασκάλους μας. Έτσι. Χω, χω, χω. Ελάτε τώρα όλοι να πούμε τα κάλαντα και μετά να σας δώσω κάτι δωράκια που έχω φέρει και να μου πει ο καθένας τι τώρα θέλετε να σας φέρω. Άγιο Βασίλη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ και βέβαια παιδιά μην ξεχνάτε ότι άμα